Σύμφωνα με το εδάφιο Γένεση 1 και 11 και ο Θεός είπε ας γεννήσει η γη. Αυτή την εβδομάδα η γη φέρνει μπροστά τη σταθερότητα και την εγκαθίδρυσή σου, φέρνει στην επιφάνεια την αυθονία σου. Φέρνει στην επιφάνεια την εκπλήρωση της αποστολής σου στη γη, αναδεικνύει την αρχική σου ταυτότητα και ομορφιά, αναδεικνύει το αστέρι σου. Φέρνει μπροστά σου κάθε καλό που έχασες μπροστά σου εκεί που γεννήθηκες από τις ημέρες των προγόνων σου μέχρι τώρα. Φέρτε έξω το σύζυγό σας, φέρτε τον νηφικό σας, φέρτε την πολλαπλή γιορτή σας. Φέρτε στον Θεό σας ορισμένο γέλιο και χαρά, φέρτε το άρωμά σας από τον θρόνο του Θεού, φέρτε έξω ό,τι καλό έχει ορίσει ο Θεός για σας στο ταξίδι της ζωής σας, φέρτε χάρη και δόξα για σας. Φέρτε στη γη, φέρτε το γάλα και μέλι. Εμπρός οτιδήποτε επιθυμείτε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, δημιουργήστε μια πολύ δυνατή ζωή προσευχής, δημιουργήστε πολλαπλές συναντήσεις με τον Θεό. Φέρτε σας από την αφάνεια στο προσκήνιο στο όνομα του Ιησού Παντοδύναμου Γιατρός Άκαολισσα Γκέιμπριαλ. Σύμφωνα με το εδάφιο Γένεση 1 και 11 και ο Θεός είπε ας γεννήσει η γη. Αυτή την εβδομάδα η γη φέρνει μπροστά τη σταθερότητα και την εγκαθίδρυσή σου, φέρνει στην επιφάνεια την αυθονία σου. Φέρνει στην επιφάνεια την εκπλήρωση της αποστολής σου στη γη, αναδεικνύει την αρχική σου ταυτότητα και ομορφιά, αναδεικνύει το αστέρι σου. Φέρνει μπροστά σου κάθε καλό που έχασες μπροστά σου εκεί που γεννήθηκες από τις ημέρες των προγόνων σου μέχρι τώρα. Φέρτε έξω το σύζυγό σας, φέρτε τον νηφικό σας, φέρτε την πολλαπλή γιορτή σας. Φέρτε στον Θεό σας ορισμένο γέλιο και χαρά, φέρτε το άρωμά σας από τον θρόνο του Θεού, φέρτε έξω ό,τι καλό έχει ορίσει ο Θεός για σας στο ταξίδι της ζωής σας, φέρτε χάρη και δόξα για σας. Φέρτε στη γη, φέρτε το γάλα και μέλι. Εμπρός οτιδήποτε επιθυμείτε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, δημιουργήστε μια πολύ δυνατή ζωή προσευχής, δημιουργήστε πολλαπλές συναντήσεις με τον Θεό. Φέρτε σας από την αφάνεια στο προσκήνιο στο όνομα του Ιησού Παντοδύναμου Γιατρός Άκαολισσα Γκέιμπριαλ.